Καλησπέρα. Μεγάλη μου τιμή, μεγάλη μου χαρά. Ο εκκλησιαστικός χώρος για μένα δημιουργεί πάντα συγκίνηση, παρόλο που ξέρετε ότι είμαι ενεργή ομιλήτρια και κάθε εβδομάδα έχω τουλάχιστον 2 συναντήσεις με κοινό. Το να βρίσκομαι μέσα σε έναν εκκλησιαστικό χώρο για μένα είναι πάντα μια μεγάλη τιμή, ένας λόγος για συγκίνηση. Γιατί η Εκκλησία για μένα είναι το σπίτι μου. Από εκεί ξεκινώ και εκεί καταλήγω, μέσα από την προσευχή μου, κάθε μέρα που ζω. Ο λόγος που είμαι χαρούμενη πολύ είναι γιατί έχω κοινό όλων των ηλικιών. Και είναι από τις σπάνιες φορές στη δική μου προσωπική πορεία ως ομιλήτρια να έχω τόσο μεγάλη γκάμα ηλικίας. Έχω λοιπόν γονείς που υποθέτω ότι έχουν παιδιά προσχολικής και πρώτης σχολικής ηλικίας. Και έχω και γονείς που προφανώς έχουν εγγόνια, έως και φοιτητές. Σωστά? Ωραία. Δεν ξέρω με τι προσδοκία ήρθατε σήμερα. Το θέμα μας είναι οι προσδοκίες. Ας ξεκινήσουμε να συζητήσουμε για τις προσδοκίες. Δεν ξέρω τι ακριβώς περιμένετε από εμένα να ακούσετε απόψε. Το σίγουρο είναι όμως ότι δεν θα μιλήσω εγώ απόψε πολύ για προσδοκίες. Σήμερα θα προτιμήσω να μιλήσω για αγάπη. Αν βάλουμε προσδοκίες και βάλουμε και αγάπη, τι προτιμούμε? Δεν προτιμούμε να ακούσουμε λίγο παραπάνω για αγάπη? Ωραία. Έχετε όλοι μπροστά σας χαρτιά, μολύβια, στυλό. Θα απευθυνθώ κυρίως στους γονείς που τα παιδιά τους είναι σε σχολικό περιβάλλον. Άρα θα μιλήσω σε γονείς που τα παιδάκια τους είναι μέχρι 18 χρονών. Όσοι έχουν παιδιά και εγγόνια μεγαλύτερα, μπορούν να καθίσουν και να απολαύσουν το ζεστό τους ρόφημα. Ναι? Θέλω λοιπόν στα χαρτάκια που έχετε μπροστά σας να γράψει ο καθένας 1, 2, 3, όχι παραπάνω, προσδοκίες που έχει από τα παιδιά του. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτό. Για να το βάλουμε γρήγορα στην άκρη. Δεν θα φέρω κανέναν σε δύσκολη θέση απόψε και δεν θα ζητήσω από κανέναν να μοιραστεί ανοιχτά τις προσδοκίες που έχει για τα παιδιά του. Περισσότερο είναι μία άσκηση δική σας, μια προσωπική σας υπόθεση. Περισσότερο λοιπόν θέλω να είναι γραπτή η σκέψη σας στο ξεκίνημα της κουβέντας για να μπορέσουμε να ελέγξουμε με μια διάθεση μικρή αυτοκριτικής, ελπίζω, προς το τέλος της συνάντησής μας απόψε, κατά πόσο σκεπτόμαστε σωστά. Κατά πόσο αυτό που έχουμε στο μυαλό μας είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Θα σας πω λοιπόν ότι οι περισσότερες προσδοκίες των γονέων σήμερα καλύπτουν ένα φάσμα από πολύ υψηλές ικανότητες που επιθυμούν να έχουν τα παιδιά τους, έως ένα άκρο μεγάλων, έντονων, κορυφαίων αποτελεσμάτων που θα φέρουν τα παιδιά τους. Όταν ρωτώ λοιπόν ανοιχτά προσδοκίες γονέων, αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι οι προσδοκίες των γονέων παιδεύουν τα τέκνα. Ο σύγχρονος γονέας έχει πολύ υψηλές προσδοκίες από τα παιδιά του. Ζητάει τα πάντα και δεν έχει και υπομονή. Εγώ θα σας πω λοιπόν πώς θα πρέπει να δουλεύουν οι προσδοκίες εσωτερικά, στην ψυχή και στο μυαλό του καλού γονέα. Γιατί ο καλός γονέας, όπως σας είπα, εξ αρχής ξεκινάει από αγάπη και όχι από προσδοκίες. Αφού λοιπόν έχουμε τις δικές σας προσδοκίες γραμμένες, ας κάνουμε ένα μικρό ταξίδι θεωρητικό. Αν σας κουράσω με την αφήγησή μου, δεν έχετε παρά να μου κάνετε ένα νεύμα. Διακριτικό. Είμαι πάρα πολύ καλή στο να αντιλαμβάνομαι τα νεύματα του κουράστηκα. Τα λόγια μου απόψε είναι λόγια αγάπης. Είναι από την καρδιά μου. Και τα μοιράζομαι ανοιχτά με φίλους. Οι περισσότεροι από εσάς είστε φίλοι μου. Σήμερα λοιπόν ήρθα εδώ, στην ενορία αυτή, να σας πω ότι όταν μεγαλώνω και ενηλικιώνομαι, ένα από τα πράγματα που προσδοκώ
με αγάπη είναι να συντροφεύσω. Είναι να βρω τον καλό μου, αν είμαι άντρας να βρω την καλή μου, και μαζί να ξεκινήσουμε μια οικογένεια. Με αγάπη. Με αγάπη η επιλογή. Με αγάπη η ευλογία. Με αγάπη το μυστήριο. Οικογένεια όμως δεν είμαστε μόνο οι δυο μας. Οικογένεια είναι να έχουμε τα παιδιά μας. Όταν δύο ενήλικες λοιπόν με αγάπη ενώνονται και με ευλογία ενώνονται, το αμέσως επόμενο πράγμα το οποίο προσδοκούν είναι η οικογένειά τους να αποτελέσει παιδάκι. Συμφωνούμε σε αυτό? Λυπάμαι που όλο και περισσότερο προσδοκούμε λίγα τέκνα. Χαίρομαι όταν βλέπω οικογένειες οι οποίες τολμούν κόντρα στους καιρούς να κάνουν περισσότερα από ένα παιδάκι. Με αγάπη δεν κάνουμε τα παιδιά μας. Με αγάπη δεν επιλέγουμε να φέρουμε στον κόσμο τα παιδιά μας. Και κάπου εκεί αρχίζει και στραβώνει η ιστορία. Η προσδοκία, η κακή προσδοκία, η προσδοκία που οι περισσότεροι ίσως να έχετε γράψει και εγώ θα προσπαθήσω να σας πείσω ότι είναι κακή προσδοκία, ξεκινά πριν ακόμα γεννηθούν τα παιδιά μας. Αγέννητα, μες στην κοιλιά της μάνας τους. Τα φορτώνουμε με προσδοκίες, με κακές προσδοκίες. Ξεκινάμε και ονειρευόμαστε πώς θέλουμε να είναι τα παιδιά μας. Θέλουμε να είναι ψηλά, να είναι ξανθά, να έχουν τα πράσινα μάτια της γιαγιάς μου, όχι τα καφέ τα δικά μου και του άντρα μου. Εντάξει, εννοείται ότι θέλω να είναι πάρα πολύ έξυπνο. Να σπουδάσει, να βγαίνω στο χωριό τις βραδιές της πεζοδρόμησης και όλοι να με πιάνουν και να μου λένε καλά. Αλεξανδρή, τι παιδί είναι αυτό που έχεις? Αυτό θέλω. Δεν έχω γεννήσει ακόμα, στην κοιλιά μου είναι. Και το μυαλό μου, εντάξει, αν είμαι μπαμπάς, να πω και ένα αντρικό παράδειγμα, είμαι φερνολογυναικεία, εννοείται να παίζει μπάλα. Κορίτσι, αγόρι, δεν έχει σημασία, μπάλα να παίζει. Και εννοείται να είναι η ομάδα μου. Και κάνω όνειρα, να φοράμε τα μπλουζάκια μας, τα κασκόλ μας, να βγαίνουμε στο γήπεδο, να φωνάζουμε μαζί. Και να μου λένε, καλά ρε φίλε, τι γιο έχεις κάνει, Στην κόρη ζορίζεται λίγο ο μπαμπάς όταν κάνει προσδοκίες, όταν είναι αγέννητη, γιατί τον τρομάζει το να μεγαλώσει και να τη μοιραστεί με άλλον άντρα. Ούτε προτιμά να σκέφτεται το ανδρικό φύλο. Προσδοκίες από την κοιλιά. Και από τη στιγμή που γεννηθούν, αυτό εντείνεται. Γι' αυτό και λέμε στην ψυχολογία ότι το πρωτότοκο παιδί συνήθως είναι αυτό που θα ζοριστεί περισσότερο. Γιατί θα φορτωθεί εξ αρχής το μεγαλύτερο κομμάτι των προσδοκιών των γονέων του. Όλα τα θέλω μας θα τα φορτώσουμε στο πρώτο μας παιδί. Αν αντέξουμε και κάνουμε τρίτο, το τρίτο δεν κουβαλάει καμία προσδοκία, γι' αυτό και βγαίνει το παιδί θαύμα. Έτσι. Σπουδάζεις στο τέταρτο. Προσδοκίες, λοιπόν. Προσδοκίες του τι θέλω να γίνουν. Πώς θέλω να γίνουν. Πώς θέλω να συμπεριφέρονται. Πώς θέλω να σκέφτονται. Πώς θέλω να εξασκούν τις ικανότητές τους και τι είδους αποτελέσματα θέλω να φέρουν στη ζωή τους. Ξεκινάμε από την αρχή. Και θα μου πείτε, πώς γίνεται αυτό. Πώς είναι δυνατόν ένας ενήλικας, ο οποίος έχει ζήσει τη ζωή του, έχει περάσει όμορφα, έχει κάνει τις τρέλες του, έχει σοβαρέψει, έχει προχωρήσει, φτάνει να είναι γονιός και δεν αντιλαμβάνεται ότι αυτό το παιχνίδι του μυαλού, αυτός ο κακός τρόπος σκέψης, του να έχω προσδοκίες για κάποιον άνθρωπο χωρίς να τον λαμβάνω καθόλου υπόψη, είναι λάθος. Πώς μεταμορφώνεται έτσι ο άνθρωπος. Και από ένας μια χαρά ενήλικας γίνεται ένας τοξικός γονέας. Και θα σας πω, παίζουμε την κασέτα του ρόλου. Αν γίνω κάποια στιγμή ασαφής και δεν με καταλαβαίνετε, θέλω να με σταματήσετε. Με ένα μαγικό τρόπο, και όσο περνάνε τα χρόνια όλο και περισσότερο, ο Έλληνας γονέας σταματάει να είναι ο εαυτός του την ημέρα που θα κάνει το πρώτο του παιδί. Και βάζει την κασέτα του ρόλου. Πώς πρέπει να είναι ως γονέας. Φανταστείτε το λίγο σαν καρτούν. Είμαι ενήλικας, είμαι ο εαυτός μου, σκέφτομαι, κάνω ό,τι θέλω
την επόμενη μέρα της γονεϊκότητάς μου πρέπει να είμαι γονιός. Και από πού έμαθα πώς πρέπει να είναι γονιός κάποιος? Την οικογένειά μου. Και όσο κι αν έχω υποφέρει, όσο κι αν έχω πονέσει σαν παιδί μες στην οικογένειά μου, ξεκινώντας να είμαι εγώ γονιός, θα παίξω την κασέτα των δικών μου γονέων. Και λέω, είναι τρομακτικό, αλλά ακούγομαι σε τη μάνα μου. Πώς μου συνέβη εμένα αυτό? Η καταγραφή της εμπειρίας αναπαράγεται με τη μορφή κασέτας στο σκληρό δίσκο της ανθρώπινης μνήμης και ξεκινώ και είμαι ο ρόλος. Ενώ τι θα έπρεπε να είμαι? Θα έπρεπε να είμαι ο εαυτός μου σε μια φυσική διαδικασία ορίμανσης, όπου κάθε μέρα που περνάει, ανάλογα με αυτά που καταπιάνομαι, γίνομαι η καλύτερη και πιο όριμη εκδοχή του εαυτού μου. Σαν γονέας, είμαι η ίδια Μαρία που ήμουν και πριν γίνω γονέας. Απλά κάθε μέρα που περνάει, με τη διάδρασή μου, με τους ανθρώπους που αγαπώ, με την ανάληψη της ευθύνης του ρόλου μου, ως σύζυγος, ως γονέας, γίνομαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου. Αυτό θα έπρεπε. Αλλά δεν γίνεται. Παίζω το ρόλο μου. Γιατί παίζω το ρόλο μου? Δεν το κάνω συνειδητά. Αυτό είναι σίγουρο. Συμβαίνει υποσυνείδητα. Σε κάποιες ακραίες περιπτώσεις ακόμη και ασυνείδητα. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί θέλω το καλύτερο δυνατό για τα παιδιά μου. Γιατί τα αγαπώ τόσο πολύ που θέλω όλα να γίνουν σωστά. Θέλω όλα να γίνουν όπως πρέπει. Και εγώ νιώθω ότι δεν ξέρω. Να θυμηθούμε λίγο το πρώτο μας μωρό όταν το φέραμε από το μαευτήριο. Δεν ξέρω. Πού το πιάνεις? Πώς το ταΐζεις? Πώς είσαι σίγουρη ότι αναπνέει το βράδυ? Πόσες φορές σηκωνόμασταν και πηγαίναμε πάνω από την κούνια να δούμε αν αναπνέει? Και αν είναι χειμώνας το μωρό γεννημένο και έχει πολλά σκεπάσματα, μεγάλη πίκρα. Ξύπνα, δεν αναπνέει το παιδί. Δεν ξέρω, και επειδή θέλω το καλύτερο και δεν ξέρω, νομίζω ότι δεν ξέρω, γιατί δεν έχω μάθει να εμπιστεύομαι τον εαυτό μου γι' αυτό. Παίζω το ρόλο. Για ασφάλεια. Διαβάζω το σενάριο. Για ασφάλεια. Και ένα βήμα παραπέρα, αφήνω ανθρώπους να επηρεάσουν την πρακτική του ρόλου μου. Αφήνω άλλους να μου πούν πώς πρέπει να το κάνω. Και δεν λέω ότι οι άλλοι είναι κακοί. Δεν λέω ότι οι άλλοι θέλουν το κακό του παιδιού μου, αλλά οι άλλοι φέρνουν τη δική τους σκέψη σε αυτό που είναι δικιά μου δουλειά. Και εγώ έχω δικαίωμα τα παιδιά μου να τα μεγαλώσω εγώ. Γιατί ίσως είναι η μοναδική μου ευκαιρία εν ζωή να κάνω αυτό που θεωρείται η υψηλότερη αλτρουιστική πράξη. Το να μεγαλώνεις παιδί ορίζεται ως η μεγαλύτερη αλτρουιστική πράξη. Γιατί? Και εδώ μπαίνει η κουβέντα της αγάπης. Η αγάπη που σας υποσχέθηκα. Η καλή πρακτική του καλού γονέα, του γονέα με αγάπη, αφήνει τον εαυτό του στην άκρη πριν καν γίνει γονέας. Όντας απλά, το απλά με μεγάλα γράμματα, όχι με μικρά, απλά σύζυγος, σύντροφος. Αγαπώ σημαίνει αφήνω τον εαυτό μου και ό,τι κουβαλώ στην άκρη και κάνω τον άλλον σημαντικό. Δεν μετράω εγώ, μετράει αυτός. Και στη συνέχεια μετράει το παιδί μου, το τι είναι καλό γι' αυτό. Ακούστε λοιπόν πώς δουλεύουν οι προσδοκίες, οι κακές προσδοκίες. Μπαίνω εγώ μπροστά από το παιδί μου και το εγώ τονώστε το, τονίστε το. Βάλτε highlighter από κάτω και κάντε το ό,τι χρώμα θέλετε. Εγώ θα μπω μπροστά από το παιδί μου και εγώ θα πω πώς θα είναι το παιδί μου. Νομίζω ότι ξέρω καλύτερα. Νομίζω ότι εγώ ξέρω το καλύτερο. Και μπαίνω μπροστά και λέω, εγώ θα σου πω. Διάβασες ιστορία? Διάβασα. Δεν νομίζω. Έλα να τη δούμε μαζί. Γιατί, παιδί μου, σήμερα δεν έβαλες μπολάκι? Μπαμπά, δεν είχα καλή μέρα. Μήπως ο προπονητής δεν σου δίνει καλές οδηγίες? Εγώ ξέρω. Εγώ θα σου πω. Εγώ θα σε καθοδηγήσω. Πού είναι η αγάπη?
Πού έχει αγάπη το να μετατρέπεις το παιδί σου σε άλογο, να το κρατάς από το χαλινάρι και να το σέρνεις. Και πού είναι η αλτρουιστική πράξη της αγάπης, πού είναι η ταπεινότητα της ψυχής, που λέει εγώ στην άκρη. Καλός γονέας λέει εγώ στην άκρη. Εγώ το λιμάνι σου. Εγώ η ασφάλειά σου. Από τώρα μέχρι και τη στερνή μου την πνοή, εγώ θα είμαι το λιμάνι σου. Και παιδί μου, σε εμπιστεύομαι. Πιστεύω σε σένα. Με όλα σου τα στραβά, με όλα σου τα καλά, με όλα σου τα χαρακτηριστικά, είσαι το παιδί μου. Και ό,τι και να γίνει, ό,τι και να γίνεις, θα είσαι για πάντα το παιδί μου. Και αυτό δεν μπορεί να τα αλλάξει τίποτα. Είμαι εδώ να σε ενθαρρύνω. Είμαι εδώ να σου δείχνω κάθε μέρα ότι πιστεύω στη δύναμή σου να πραγματοποιείς τα δικά σου όνειρα. Ενθάρρυνση λέγεται αυτό στη γλώσσα της ψυχολογίας. Είμαι εδώ να σε κρατήσω όταν θα πέφτεις. Και όχι να σε κλωτσάω να πέσεις πιο χαμηλά. Παιδιά Δευτέρας και Τρίτης Λυκείου πέφτουν στο πάτωμα το ψυχικό, γιατί η επίκριση που δέχονται είναι περισσότερο σκληρή από όσο αντέχουν. Δεν αρκεί ένας κακός βαθμός, έχουν και την κριτική του γονέα που μας φάγανε οι βόλτες και τα γόρια. Αν διάβαζες περισσότερο, το 17 θα γινόταν πάρα πολύ άνετα 19. Αυτή είναι η ουσία της κακής προσδοκίας. Χανόμαστε σε λεπτομέρειες που δημιουργούν ένα τείχος ψυχικό ανάμεσα σε εμάς και στα παιδιά μας και χάνεται η επαφή. Ξέρετε κάτι? Και νομίζω οι σύζυγοι που βρίσκονται στον χώρο θα καταλάβουν τι εννοώ. Σε κανέναν δεν αρέσει να τον σέρνουνε. Συμφωνούμε σε αυτό? Σε κανέναν δεν αρέσει να τον σέρνουνε και να του λένε τι να κάνει. Συμφωνούμε σε αυτό? Όταν το κάνω λοιπόν στο όνομα της αγάπης, δεν το εξοραίζω. Εξακολουθεί και είναι μια κακή πρακτική. Και αυτός που σέρνω μαθαίνει να μην με εμπιστεύεται. Μαθαίνει να μην πιστεύει στη σχέση μας. Και εγώ σε αυτή τη σχέση, ανάμεσα στο γονιό και στο παιδί, σαν ψυχολόγος, σαν ψυχοθεραπεύτρια, στη σχέση αυτή στηρίζω κάθε θεραπευτική μου πράξη. Και όσοι με ξέρετε καλά, το ξέρετε πολύ καλά, ότι εγώ δουλεύω κυρίως με τον γονέα. Γιατί ξέρω ότι αν ο γονιός είναι καλά, αν ο γονιός στηριχτεί, υποστηριχθεί, καταλάβει, δεν χρειάζεται το παιδί ψυχολόγο. Και ένας εξαιρετικός συνάδελφος, ο Νίκος ο Σιδέρης, έχει γράψει και ένα δυσνόητο αλλά καλό βιβλίο. Δυσνόητο γιατί είναι ψυχαναλυτής, καλό βιβλίο γιατί αυτή είναι η ουσία. Και λέει, τα παιδιά δεν χρειάζονται ψυχολόγο, τα παιδιά χρειάζονται γονείς. Γονείς όμως, οι οποίοι να καταλαβαίνουν ότι το κάθε παιδί τους είναι μοναδικό. Να καταλαβαίνουν ότι το κάθε παιδί τους είναι το σύνολο των γονιδιωμάτων που τους έχουμε κληροδοτήσει, σε συνδυασμό με μια ιδιοσυγκρασία και μια προσωπικότητα σε εξέλιξη, που τα κάνει μοναδικά και ανεπανάληπτα. Δεν ωφέλει να συγκρίνεις. Ο πρώτος μου, 9 μηνών, είχε σταθεί όρθιος και έλεγε και μαμά. Σιγά μην έλεγε 9 μηνών μαμά, αλλά αυτό θυμόμαστε. Το δεύτερο, τεμπέλικο ρε παιδί. Πήγε 13-14 μηνών και ακόμα από τα χεράκια το κράταγε. Συγκρίνουμε. Συγκρίνουμε, λες και είμαστε οι κριτές, λες και είμαστε σε κάποιο βάθρο και μπορούμε να κρίνουμε, να συγκρίνουμε και να βγάζουμε και αποφθέγματα, να βγάζουμε και κρίσεις. Και ξέρετε πότε αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό δεν οδηγεί πουθενά, όταν τα παιδιά αρχίζουν και μπαίνουν στην εφηβεία. Έχουμε γονείς εφήβων στο χώρο, έτσι, για να μάθουν οι πιο μικροί γονείς. Όταν τα παιδιά λοιπόν μπαίνουν στην εφηβεία, εκεί βρίσκουμε τα δύσκολα. Γιατί, τι γίνεται? Στο συμβολισμό του αλόγου που από τα χαλινάρια το κατεβάζω στο ποτάμι, ο έφηβος αρχίζει και στυλώνει τα πόδια. Αρχίζει και δυναμώνει. Οι ορμόνες αυτό κάνουν. Δυναμώνουν. Οι ορμόνες της εφηβείας δίνουν μια ψευδαίσθηση μεγαλοσύνης στα παιδιά και τα κάνουν να νιώθουν πιο μεγάλα από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Και πιο ικανά. Ναι. Τι κάνει λοιπόν ο έφηβος? Στυλώνει τα πόδια και σου λέει πού με πας? Τι θέλεις? Δεν νομίζω. Και όσο πιο σκληρό είναι το τράβηγμα, τόσο πιο μεγάλη είναι η αντίσταση. Και εκεί ο γονιός έρχεται στον ψυχολόγο. Όχι ο ίδιος,
Ποτέ. Γιατί ο γονιός έχει δίκιο. Το παιδί φέρνει στον ψυχολόγο. Για να βοηθήσει ο καλός ψυχολόγος, δεν είμαι ποτέ εγώ αυτός, σε αυτό είμαι πολύ κακή ψυχολόγος, να μπορέσει να βοηθήσει ο γονιός, να βοηθήσει ο ψυχολόγος το γονιό, να πείσει το παιδί να μην κρατάει αντιστάσεις και να ακολουθήσει τη γονεϊκή βούληση προς το ποτάμι. Και λέω, μα θα το πνίξεις το παιδί σου. Το πνίγεις το παιδί σου. Και δεν αρκεί μόνο ότι πνίγεις το παιδί σου, πνίγεις και την παραμικρή ευκαιρία που έχεις να σε αγαπήσει το παιδί σου. Το παιδί σου μαθαίνει να σε φοβάται. Το παιδί σου μαθαίνει να σε αποφεύγει. Το παιδί σου μαθαίνει ότι δεν το αντέχεις, ότι δεν το αποδέχεσαι. Και αλίμονο από τον ενήλικα, και δεν ξέρω αν υπάρχουν ενήλικες που ίσως λίγο ταυτιστούν με αυτό που θα περιγράψω, αλίμονο από τον ενήλικα που φτάνει στο προήμιο του να γίνει ο ίδιος γονέας και δεν τον έχουν αποδεχθεί οι γονείς του. Αλίμονο από τον ενήλικα μελλοντικό γονέα, ο οποίος δεν έχει χορτάσει αγάπη, μητρική και πατρική αγάπη, που δεν έχει χορτάσει ενθάρρυνση, που δεν έχει μάθει να εμπιστεύεται τον εαυτό του. Γιατί είναι τρομακτική η κασέτα που θα παίξει. Μιλάω περίεργα, με καταλαβαίνετε, είστε μαζί μου, σας έχω κοιμήσει. Όχι ακόμα, μπορώ να προσπαθήσω. Πάμε. Στις προσδοκίες, λοιπόν, που έχετε καταγράψει, κάντε ένα τσεκ. Στις προσδοκίες που έχετε καταγράψει, εάν ξεκινάνε οι προσδοκίες σας με το θέλω και έχετε καταγράψει ικανότητες που θέλετε να αποκτήσουν τα παιδιά σας και αποτελέσματα που θέλετε να φέρουν τα παιδιά σας, κάντε μου μια χάρη και βάλτε μια διαγραφή. Βάλτε ένα ωραίο χ. Θέλω το παιδί μου να περάσει ιατρική. Με την πρώτη. Στις 10 πρώτες θέσεις. Μετά να κάνει ένα καλό μεταπτυχιακό. Να το πάρει το John Hopkins και να του δώσει μια έδρα για τα επόμενα χρόνια και μετά θα σου πω εγώ ποιος θα βγει στο χωριό να μου πει τι μάνα είμαι. Θα καταξιωθώ. Εάν λοιπόν οι προσδοκίες σας έχουν να κάνουν με το τι θέλετε να γίνουν τα παιδιά σας, βάλτε το στην άκρη. Γιατί τώρα θέλω να σας μιλήσω για τις προσδοκίες που επιτρέπετε να έχουμε. Και όχι απλά επιτρέπετε, καλούμαστε να έχουμε. Η προσδοκία η καλή, η προσδοκία του καλού γονέα που έχει αγάπη μέσα του, ξεκινάει πάντα με προσευχή. Και πολλές φορές με κατηγορούν ότι μιλάω περισσότερο πνευματικά παρά ψυχολογικά, αλλά νομίζω ότι με καταλαβαίνετε και με ξέρετε γι' αυτό και με έχετε καλέσει. Η προσδοκία ξεκινάει με προσευχή. Γιατί? Γιατί δεν ελέγχω τίποτα στον κόσμο τούτου. Είμαι ένας κόκκος άμμου, θνητή, φθαρτή, και ανά πάσα στιγμή μπορεί να φυσήξει ο αέρας και να με πάρει. Η προσδοκία λοιπόν η καλή ξεκινάει πάντα με προσευχή, γιατί εγώ είμαι πολύ μικρή. Είμαι πολύ μικρή, πέρα από ηλικιακά. Είμαι πολύ μικρή να σχεδιάσω, να απαιτήσω, να οργανώσω και να δηλώσω. Είμαι πολύ μικρή. Εκεί πάνω, άλλος κάνει κουμάντο. Το δικό μου το παιδί δεν είναι δικό μου παιδί. Το δικό μου το παιδί δεν είναι κτήμα μου. Το δικό μου το παιδί δεν ήρθε στον κόσμο αυτό για να με καταξιώσει, για να πετύχει τους στόχους που δεν πέτυχα εγώ μικρή, για να κάνει αυτό που εγώ δεν μπόρεσα να κάνω. Το δικό μου το παιδί δεν ήρθε να ξεπλύνει τη δική μου τη φιλοδοξία. Το δικό μου το παιδί ήρθε σαν δώρο από τον ουρανό για να με κάνει καλύτερον άνθρωπο. Τι θα το κάνω το δώρο αυτό? Θα το κρατήσω, θα το τιμήσω, όπως έχω τα όρεφορς και τα σημαίνια στο τραπέζι του σαλονιού μου, ή θα το πετάξω? Και μην έχετε καμία αμφιβολία, τα παιδιά μας εμείς τα πετάμε. Και μετά οι υπόλοιποι έρχονται και τα κακομεταχειρίζονται. Κανένα παιδί δεν πέφτει όταν παίρνει αγάπη αληθινή. Όσο και να δοκιμαστεί. Αλλά φίλοι μου, αυτή η αγάπη πρέπει να είναι και από τους δύο. Δεν αρκεί να είναι ο ένας που αγαπάει. Τα παιδιά μας θέλουν δύο. Η προσδοκία η καλή λοιπόν που έχει προσευχή, θέλει δύο να προσεύχονται, όχι έναν. Και αυτοί οι δύο ενωμένοι
η μαμά και ο μπαμπάς ενωμένοι να κοιτάζονται, να παρακαλάνε να παραμένουν υγιείς για να αγωνίζονται για τα παιδιά τους και μέσα από το πρότυπο της δικής τους συμπεριφοράς, της συντροφικής συμπεριφοράς, δημιουργούν την καλή προσδοκία. Και επειδή μου αρέσει να σχεδιάζω σχήματα, γιατί είμαι κι εγώ μερικές φορές σαν τα παιδιά, μ' αρέσει να σχεδιάζω και νομίζω ότι καταλαβαίνουμε καλύτερα αυτό. Για μένα, καλή μου φίλη, στην κουβέντα μας απόψε, μόλις βρω καλό μαρκαδόρο θα το ζωγραφίσω, αν δεν βρω, το έχω αφήσει εκεί. Okay. Η καλή προσδοκία, την οποία σας συστήνω ανεπιφύλακτα να εισαγάγετε στη ζωή σας, είναι αυτό που εγώ ονομάζω ένα ωραίο σπίτι. Αυτά τα ωραία τα σπίτια με τα κεραμιδάκια. Με τη μεγάλη την πορτούλα και το ωραίο το πόμολο και τα ωραία τα παραθυράκια που έχουν αυτά τα ωραία τα κουρτινάκια, τα θυμάστε από τον νηπιαγωγείο. Η καλή προσδοκία είναι οι αξίες μου. Αν με χάσετε, σταματήστε με. Οι προσδοκίες που μπορώ να έχω σαν γονιός είναι οι αξίες που μαζί με τον άντρα μου συμφωνήσαμε άτυπα, όταν αποφασίσαμε να κάνουμε οικογένεια, ότι αυτές οι αξίες θα θεμελιώσουν το σπίτι μας. Οι αξίες της πνευματικότητας, της πίστης μας. Οι αξίες της ειλικρίνειας, του σκληρού αγώνα, όχι του εύκολου αγώνα, του αγώνα από την πίσω πόρτα, του καλού αγώνα, της ψυχικής ανθεκτικότητας. Όσες φορές και να πέσω, δεν μπορούν να με ορίσουν. Οι φορές που θα σηκωθώ θα με ορίσουν. Θα έρθουν εμπόδια. Δεν υπάρχει άνθρωπος που θα ζήσει χωρίς να αντιμετωπίσει εμπόδια. Εγώ θα σηκώνομαι και θα προχωρώ. Δεν θα με εμψημυρώ, δεν θα κατηγορώ άλλους. Αξίες ζωής. Τις συμφωνούμε. Και αυτές οι αξίες φτιάχνουν το σπίτι μας. Οι προσδοκίες που μπορώ να έχω από τα παιδιά μου, λοιπόν, είναι η προσδοκία ότι το παιδί μου μεγαλώνοντας μέσα σε αυτό το σπίτι θα μπολιαστεί από την καλή αγάπη. Και μεγαλώνοντας θα αποκτήσει δεξιότητες ζωής που δεν τις γράφεις ποτέ στο βιογραφικό σου. Αλλά είναι οι δεξιότητες ζωής που θα σε κάνουν να οριμάσεις, να είσαι περήφανος για τον εαυτό σου και να μην αφήσεις κανέναν να σε ρίξει κάτω και να σε κάνει να νιώσεις λιγότερος από αυτό που είσαι. Να επιλέγεις να συνδέεσαι με τον καλό άνθρωπο και όχι με τον τοξικό άνθρωπο. Να επιλέξεις να κάνεις οικογένεια. Να φέρεις στον κόσμο παιδιά. Το πιο υψηλό μας ρόλο. Να τιμούμε τον παππού και τη γιαγιά και χαίρομαι που έχουμε πολλούς απόψε κοντά μας. Αυτή είναι αξία. Να τιμούμε τον παππού και τη γιαγιά γιατί είναι εκεί σαν φάροι να μας δείχνουν προς τα πού πάμε. Αν αυτό δεν υπάρχει με τιμή μέσα στην οικογένεια, πού πάμε? Προς τα πού πάμε? Οι προσδοκίες μας λοιπόν είναι χτίζω σπίτι με αξίες, μεγαλώνω με ταπεινότητα και προσευχή τα παιδιά μου μέσα σε αυτό το σπίτι. Και από εκεί και πέρα ο Θεός ξέρει. Δεν θα γίνουμε όλοι γιατροί. Και ακόμη και οι πολλοί γιατροί αυτή τη στιγμή δεν θέλουν να είναι γιατροί. Έτσι πως είναι το σύστημα υγείας. Δεν θα γίνουμε όλοι δασκάλες. Στη δικιά μου την εποχή, δεν θα γίνουμε όλοι τραπεζικοί υπάλληλοι. Πού να ήξεραν οι μπαμπάδες μας, τότε που λέγανε το κορίτσι, αν δεν γίνει δασκάλα, τραπεζικός υπάλληλος, στην τράπεζα να πει, έτσι. Πού να ξέραν οι μπαμπάδες μας τι θα γινόταν στην Ελλάδα στις τράπεζες. Δεν θα γίνουμε όλοι αυτό που ο γονιός μας πιθανό να ήθελε. Μπορούμε όμως να γίνουμε καλοί άνθρωποι. Γιατί όσα πτυχία κι αν έχουμε, και το λέω πρώτη, στις δύσκολες μου τις στιγμές, κανένα πτυχίο μου δεν μου φάνηκε χρήσιμο. Μόνο οι άνθρωποι μου. Μόνο οι άνθρωποι μου.
Το να έχετε τα παιδιά σας κοντά, να σας εμπιστεύονται, να σας μιλάνε, να κρύβονται στην αγκαλιά σας, γιατί νομίζω ότι έχω φίλες κοντά μου απόψε, της ηλικίας της δικής μου, που θα καταλάβουν τι εννοώ. Να έχεις φτάσει να είσαι 50 και να λαχταράς ακόμη την καλή κουβέντα από τον πατέρα και το χάδι από τη μάνα. Να είσαι άρρωστος στο κρεβάτι και μόνο της μανούλας η κοτόσουπα να σε κάνει καλά. Και αυτό δεν έχει ηλικία. Αυτό είναι σχέση αληθινών. Αυτή είναι σχέση αληθινή και αυτή είναι η σχέση που μπορεί να δημιουργήσει παιδιά που αυτή την εποχή, την τόσο δύσκολη, την τόσο βάναυση, την τόσο τρομακτική, που ελπίζω κάποια στιγμή η Σχολή Γονέων εδώ να κάνει μια κουβέντα για το πού πηγαίνει η ελληνική οικογένεια. Μέσα σε αυτό το κικαιώνα των εμποδίων, των ψυχικών εμποδίων, πού πηγαίνει η ελληνική οικογένεια. Μέσα σε αυτή τη δύσκολη εποχή, λοιπόν, οι προσδοκίες μου, οι καλές μου προσδοκίες, να θωρακίσουν τα παιδιά μου να αντέξουν. Γιατί θεωρώ ότι δεν θα φύγει κανένας από εμάς απόψε, από αυτή την αίθουσα, χωρίς να έχει ξεκάθαρο στο μυαλό του ένα πράγμα. Το μόνο εφόδιο, το μόνο αληθινό εφόδιο που θα έχουν για πάντα τα παιδιά σας είναι η οικογένειά τους. Αυτό θα τα στηρίξει. Η αγάπη, η αποδοχή. Η αποδοχή της μοναδικότητάς τους. Και η εμπιστοσύνη ότι μπορούν να τα καταφέρουν. Και όταν δεν τα καταφέρουν θα ζητήσουν βοήθεια. Και έχει ο Θεός. Πάντα έχει ο Θεός. Αναπλαισιώνοντας την ερώτηση φωναχτά για να την ακούσουμε όλοι, η μητέρα λοιπόν εδώ έχει μία ερώτηση και λέει: «Οκ, κατάλαβα, Μαρία, τι είπες περί προσδοκιών. Παρ' όλα αυτά υπάρχει και ένα ζητούμενο. Το ζητούμενο της καθοδήγησης. Τα παιδιά είναι μικρά και πρέπει με έναν τρόπο ορθό αυτή η καθοδήγηση να γίνει με έναν τρόπο που να φέρει το επιθυμητό αποτέλεσμα, δηλαδή τα παιδιά να μάθουν να επιλέγουν το καλό, να αποφεύγουν το κακό και ταυτόχρονα αυτό να μην έχει την πίεση που μας λες να αποφεύγουμε». Εδώ λοιπόν θέλω να πω, γιατί συμπληρώνει την ερώτηση και λέει ποιος ξέρει το καλό με το κακό. Εγώ λοιπόν θα σας απενοχοποιήσω απόψε. Γιατί στη δική μου τη λογική η κάθε οικογένειά σας είναι μοναδική και αναντικατάστατη, όπως είναι και το κάθε μέλος μέσα σε αυτή. Εγώ λοιπόν σαν ψυχολόγος απόψε καταθέτω ότι το βρίσκω φυσιολογικό, όμορφο, η κάθε οικογένεια να έχει τους δικούς της κανόνες. Να έχει τη δική της αίσθηση για το τι είναι καλό και τι είναι κακό. Αρκεί αυτή η οικογένεια να μην ζει σε ψυχικό κενό. Να μην ζει απομονωμένη. Αυτή η οικογένεια να εντάσσεται μέσα σε ένα ευρύτερο κοινωνικό πλαίσιο και να έχει επικοινωνία με τις άλλες οικογένειες. Κατ' ουσίαν, επιτρέπω αυτό που γίνεται. Η κάθε οικογένεια είναι μοναδική, αναντικατάστατη, όπως και τα μέλη της. Άρα η κάθε οικογένεια έχει τη δική της αίσθηση. Τι είναι καλό και τι είναι κακό. Λέει μια οικογένεια, στο σπίτι μας δεν λέμε ψέματα. Είναι κακό να λέμε ψέματα. Και φεύγει το παιδάκι μας να πάει στο φίλο του, σε άλλο σπίτι, και ακούει τη μαμά στο τηλέφωνο, να την έχουν πάρει από τη δουλειά της, και να λέει «Είμαι χάλια, δεν μπορώ να έρθω, έχω 39 πυρετό». Να κλείνει το τηλέφωνο και να λέει στον άντρα της «Τα κατάφερα, κανόνισε τι θα κάνουμε απόψε, είμαι free από τη δουλειά». Προβληματίζεται το παιδάκι και λέει «Κάτσε τώρα, αυτό τι σημαίνει, ότι οι γονείς του φίλου μου είναι κακοί άνθρωποι?» Η κάθε οικογένεια μπορεί να έχει τους δικούς της κανόνες, αρκεί οι κανόνες της να είναι ευέλικτοι. Με ποια έννοια ευέλικτοι? Να μην έχουν τη στερεοτυπία του απόλυτου και να επικοινωνούνται προς το παιδί με τη μορφή του στο σπίτι μας έχουμε αυτόν τον κανόνα. Στο σχολείο η δασκάλα μπορεί να σου πει άλλο κανόνα. Στο σπίτι των φίλων σου, σας έχω ξαναπεί το παράδειγμα τι σοκ έπαθε το δικό μου το παιδί όταν έκανε στον νηπιαγωγείο το πρώτο πιτζάμα πάρτι. Την ξέρουμε την έκφραση? Ωραία. Και γυρνάει το παιδί μου ενθουσιασμένο. «Μαμά, στο σπίτι αυτό για πρωινό τρώνε μερέντα». Άλλος κανόνας. Πάει το γάλα, ξέρεις, πάει το ψωμί με μερέντα, η λιχουδιά. Εκεί λοιπόν μαθαίνεις το παιδί σου αυτή τη μαγεία των σπιτιών. Το ότι έχουμε ο καθένας μας το δικό του σπίτι και το κάθε σπίτι ανήκει σε μια κοινωνία σπιτιών. Και το κάθε σπίτι μπορεί να έχει τους δικούς του κανόνες. Πρόσεξε λοιπόν, παιδί μου.
πρόσεξε, μπαίνοντας στα σπίτια, και τα σπίτια μπορεί να είναι και άνθρωποι, δες τους κανόνες τους. Δες τους κανόνες τους. Δες ποιοι κανόνες ταιριάζουν με τους δικούς σου. Και σε αυτά τα σπίτια μπες με μεγαλύτερη άνεση. Αν μπαίνεις σε σπίτια και όλοι οι κανόνες είναι διαφορετικοί από τους δικούς σου, προβληματίσου λίγο. Έλα να το συζητήσουμε. Τι συμβαίνει. Απαντώντας ευθέως στην ερώτηση της καθοδήγησης, θα σας πω ότι η καθοδήγηση είναι αναπόσπαστο κομμάτι του ρόλου του γονέα. Κανένας δεν μας δίδαξε πώς να το κάνουμε όμως. Γι' αυτό και κάνουμε λάθη. Η καθοδήγηση έχει από πίσω της ένα προσόν. Πρέπει να έχει ένα προσόν. Το προσόν θα πρέπει ο άνθρωπος που κάνει την καθοδήγηση στο παιδί του, ο ίδιος να ξέρει τους δικούς του εσωτερικούς κανόνες. Είναι αυτό που έλεγα πριν για τις αξίες. Για να μπορέσω να καθοδηγήσω το παιδί μου, θα πρέπει εγώ να έχω ξεκάθαρους κανόνες και οι κανόνες μου να είναι οι ίδιοι με τους κανόνες που βάζει ο άντρας μου. Άρα το σπίτι είναι η πηγή της καθοδήγησής μου. Μισό σπίτι, άλλοι κανόνες στο μισό, άλλοι κανόνες στο άλλο, είναι διαγραφή. Κανενός δεν πιάνει. Το παιδί μαθαίνει από την κούνια να μην εμπιστεύεται. Άλλο λέει η μαμά, άλλο λέει ο μπαμπάς, αυτό εννοώ. Οι κανόνες πρέπει να είναι κοινοί. Καθοδήγηση λοιπόν κάνω. Τι σημαίνει καθοδηγώ? Κρατάω το παιδί μου από το χέρι όσο είναι μικρό και σταδιακά το αφήνω από το χέρι. Περπατάει μόνο του και εγώ είμαι δίπλα, αν με χρειαστεί. Όσο μεγαλώνει και βλέπω ότι περπατάει καλά, μένω λίγο πιο πίσω. Αυτό σημαίνει καθοδηγώ. Με τη συμπεριφορά μου. Όχι με τα λόγια μου. Τα λόγια τις περισσότερες φορές είναι τοξικά. Δεν είναι θετικά. Καθοδηγώ τα παιδιά μου με το πρότυπο της δικής μου συμπεριφοράς. Και αυτή η συμπεριφορά πρέπει να είναι αμοιβαία, να είναι και οι δύο γονείς που να πατάνε τα ίδια βήματα. Τουλάχιστον στα βασικά. Γιατί δεν είμαστε κλόνοι, δεν είμαστε ίδιοι. Τουλάχιστον όμως τα βασικά, τα οποία αποτελούν και τις αξίες του σπιτιού μας, πρέπει να συμφωνούμε. Και λέω λοιπόν, η διαφορά ανάμεσα στην πειθαρχία και στην τιμωρία, μας είναι οικίες οι λέξεις. Τώρα πώς από την καθοδήγηση πήγα στην πειθαρχία και στην τιμωρία. Γιατί η καθοδήγηση για μένα είναι πώς μαθαίνω στα παιδιά μου πειθαρχία. Γι' αυτό τη φέρνω σαν έκφραση. Η πειθαρχία λοιπόν δεν έχει καμία σχέση με την τιμωρία. Η τιμωρία είναι εκεί που καταλήγω όταν είμαι ανίσχυρος. Όταν δεν ξέρω να πειθαρχώ το παιδί μου, στην τιμωρία καταφεύγω για να δηλώσω εμπράκτος στο παιδί μου ότι δεν μπορώ να το πειθαρχήσω. Γι' αυτό και μέσα από την τιμωρία ο γονιός γεμίζει ενοχές και κατεβαίνει σκαλιά στη δική του τη συνείδηση. Πειθαρχία σημαίνει έχω κανόνες. Έχω κανόνες στο πώς τρώμε. Οι κανόνες προϋπάρχουν των παιδιών. Γιατί εγώ προϋπάρχω των παιδιών. Καταλαβαίνετε γιατί σας μίλησα πριν για ορίμανση του ανθρώπου και όχι για φορετό ρόλο. Δεν θυμάμαι στα 6 χρόνια του παιδιού μου όταν ακούω την ψυχολόγο να μιλάει στο σχολείο και να λέει το τραπέζι του γεύματος είναι ιερό. Γι' αυτό και πάρα πολλά χρόνια, πάρα πολλοί πολιτισμοί έχουν δώσει ιδιαίτερη μνήα στο τραπέζι. Το τραπέζι, το τραπεζομάντιλο, τα πιάτα, η σαλάτα, η ελιά. Και το ενωνόμαστε, μικρή, μεγάλη, γύρω από ένα τραπέζι εισάξια και μιλούμε. Είναι μια ρουτίνα. Είναι μια μορφή πειθαρχίας. Μαθαίνω λοιπόν στο παιδί μου ότι έτσι είναι ο τρόπος που το κάνουμε. Έτσι τρώμε. Δεν πάει 6 χρονών που το έχω μάθει να τρώει μπροστά στην τηλεόραση, στον καναπέ, για να τρώει γρήγορα και εγώ να τον μπουκώνω. Και επειδή ακούω ότι τα παιδιά που τρώνε σε τραπέζι με τους γονείς τους έχουν ακόμη και 70% περισσότερο λεξιλόγιο από τα παιδιά που τρώνε στον καναπέ μπροστά στην τηλεόραση και ξεκινάω στα 6 και λέω τέλος η τηλεόραση, τέλος ο καναπές, τραπέζι. Και λέει ο άντρας, κι εγώ. Δουλεύω όλη μέρα με το ειδήσεις. Λοιπόν, τραπέζι. Παράδειγμα το δίνω. Ο τρόπος που μιλάμε, ο τρόπος που ένας βοηθάει τον άλλον, γυρνάμε από το σούπερ μάρκετ με τα ψώνια. Ο καθένας θα έχει το δικό του ρόλο σε αυτή τη δράση. Το κόντρα επιχείρημα. Πάμε στο σούπερ μάρκετ και ο καθένας ψωνίζει τα δικά του. Και τα μικρά παιδιά όταν δεν παίρνουμε στο καλαθάκι μας αυτό που θέλουν, να πέφτουν κάτω και να χτυπιούνται. Και να λέει το θέλω, το θέλω, το θέλω.
Και τελικά να φεύγεις από το σούπερ μάρκετ και να μην έχεις πάρει τα βασικά, γιατί πρέπει να φύγεις, γιατί κλαίει το μικρό. Η πειθαρχία λοιπόν για μένα, που είναι η μορφή καθοδήγησης που με ρωτάτε, έχει σαν απάντηση, ξέρω ποια είμαι, εμπιστεύομαι και συνομιλώ με τον σύντροφό μου και από κοινού αποφασίζουμε τι ατμόσφαιρα θα έχει το σπίτι μας. Η καθοδήγηση λοιπόν δεν έχει λόγια. Δεν λέω στο παιδί μου τι πρέπει να κάνει. Το μαθαίνω βιωματικά μέσα στο σπίτι να ακολουθεί με εμπιστοσύνη αυτό που το σπίτι κάνει. Και το σπίτι κάνει αυτό που οι δύο ενήλικες κρίνουν ότι πρέπει να κάνει. Και το σπίτι δεν κάνει αυτό που ορίζει ο μικρός δικτάκτορας των 5, των 6 και των 7. Σας καλύπτει? Τέλεια. Άλλη ερώτηση. Παρακαλώ. Ήθελα, πριν ξεκινήσετε την ερώτηση, δεν θέλω να σας διακόψω. Απλά έχω την τιμή σήμερα να έχω κοντά μου και το σύζυγό μου, ο οποίος είναι η πρώτη φορά που έρχεται εδώ να με ακούσει και είναι χαρά μου μεγάλη. Άρα μπορεί να διαψεύσει και ό,τι λέω. Ωραία. Θα σας πω καταρχήν ότι έχουν αλλάξει πάρα πολύ τα πράγματα. Θα έχουν αλλάξει πολύ τα πράγματα γιατί η φύση των παιδιών που μεγαλώνετε στα σπίτια σας αυτή τη στιγμή, και μιλώ για παιδιά από 6 και πάνω, με τρόμο θα σας πω και λιγότερο των 6, αλλά τουλάχιστον από τα 6 και μετά, έχουν μια έμφυτη διέγερση, λόγω των ηλεκτρονικών μέσων και την κατάχρηση των μέσων. Είναι παιδιά που ο εγκέφαλός τους δεν σταματάει καθόλου να κάνει συνάψεις και να πυροδοτεί μεταφορά μηνυμάτων. Έχουν λοιπόν τα παιδιά μπει σε μια κατάσταση κόντρα στην αληθινή φύση που είναι της αδράνειας. Γιατί έχετε δίκιο, η αληθινή φύση του ανθρώπου, και το έλεγε ο Διογέννης από τότε, η αληθινή μας φύση είναι τεμπέλικη. Είναι ραχάτικη που λένε οι Τούρκοι. Δεν είναι εργατική. Τώρα η γενιά αυτή που πρωτομπαίνει στα σχολεία και αναπτύσσεται, είναι γενιά που τα χέρια και τα πόδια είναι τεμπέλικα, το μυαλό υπερλειτουργεί. Πάμε λοιπόν σε μια εποχή που είναι προς μελέτη για μας, ειδικά τους κλινικούς, όπου με πολύ μεγάλη έκπληξη βλέπουμε εγκεφάλους που αρχίζουν και διωγγώνονται και με τη σειρά τους παίρνουν και το κρανίο σε ανάπτυξη για να χωρέσουν οι συνάψεις μέσα, όπου αυτός ο εγκέφαλος δεν σταματάει να πυροδοτεί ακόμη και όταν τα παιδιά κοιμούνται. Είναι τόσο γρήγορες οι εναλλαγές, είτε είναι smartphone αυτό που κρατούν, είτε είναι tablet, είτε είναι οτιδήποτε, είναι τόσο γρήγορες οι εναλλαγές των μηνυμάτων που τα παιδιά εξασκούνται σε αυτή την ταχύτητα και εθίζονται στην υψηλή διέγερση. Τώρα νομίζω ότι από μια ηλικία και μετά έχετε αρχίσει και με χάνετε. Όχι. Λοιπόν, αυτή η υψηλή διέγερση δημιουργεί ένα τεράστιο θέμα. Γιατί το παιδί χωρίζεται σε δύο συστήματα, το γνωσιακό και το θυμικό, το συναισθηματικό, που το γνωσιακό τρέχει με 1000 και το θυμικό είναι τελείως απροπόνητο. Έχουμε λοιπόν παιδιά τα οποία φαίνεται ότι εξελίσσονται σε υπέρλαμπρους επιστήμονες, οι οποίοι δεν θα μπορούν να δέσουν τα παπούτσια τους. Και εννοείται να δουλέψουν σε ομάδες ή να παράγουν έργο ομαδικό. Απαντώ ευθέως στην ερώτηση του καλού μου φίλου, ο οποίος μου θυμίζει λίγο και δικές μας εποχές, όπου είχαμε τους γονείς μας να είναι ιδιαίτερα αυστηροί σε αυτά που οι ίδιοι θεωρούσαν απαραίτητες αξίες. Αυτός ο τρόπος με αυτές τις γενιές που μεγαλώνετε τώρα δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει γιατί δεν γίνεται πιστευτός ο αυστηρός τόνος της φωνής σας. Γιατί τα παιδιά σας έχουν απομυθοποιήσει ή σας απομυθοποιούν από πολύ νωρίς, γιατί δεν μένετε πιστοί σε αυτά που λέτε. Λέτε και ξελέτε πάρα πολύ εύκολα. Τα παιδιά το αντιλαμβάνονται, γιατί τα παιδιά σήμερα είναι λιγότερο παιδιά πειθαρχημένα σε σχέση εμπιστοσύνης από ό,τι ήταν στο παρελθόν και με τον λόγο μόνο δεν ακούν. Εκεί χρειάζεται λοιπόν η υψηλή προσδοκία και η καθοδήγηση που σας προτείνω. Τι προτείνω δηλαδή? Να γίνετε εσείς μοντέλο της επιμονής. Να γίνετε εσείς μοντέλο της σκληρής δουλειάς. Τα παιδιά να ζουν κοντά σε γονείς που μένουν πιστοί στις αξίες τους και δουλεύουν για αυτές. Θα σας πω ότι είναι Ποιο τρένο? Το τρένο της καλής επίδοσης εννοείται. Τέλεια. Αυτό λοιπόν που λέμε, το να είναι συνεπής στα καθήκοντά του, είναι κάτι που θα το μάθει κοντά σας, σαν αναπόσπαστο κομμάτι της δικής σας κουλτούρας μέσα στην οικογένεια. Αυτό προσπαθώ να σας πω. Δηλαδή, το είμαι συνεπής στα καθήκοντά μου δεν είναι μόνο τα μαθήματά μου. Υπάρχουν πάρα πολλά άλλα πράγματα που θα έπρεπε να έχουν σαν ρόλο στα παιδιά. Και ειδικά σε οικογένειες που τα παιδιά είναι αρκετά,
το να βοηθούμε όλοι σε όλες τις δράσεις της οικογένειας και να είμαστε συνεπείς στην ευθύνη που ο καθένας μας έχει, είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν είναι? Από το τι θα βγάλω από τη σακουλίτσα και μέχρι που φτάνω στο ράφι να βάλω, να μαζέψω τα παιχνίδια μου, και αυτό έχει μια μορφή συνέπειας στο ρόλο μου, δεν έχει? Άρα μην μένετε μόνο στο διάβασμα. Είναι όλη η συμπεριφορά των παιδιών. Να σας δώσω κι άλλο παράδειγμα συνέπειας. Με πόσο εύκολο τρόπο διακόπτουν τις δραστηριότητές τους και πόσο επιτρεπτικά δρούμε σε αυτό. Και αυτό δίνει συνέπεια. Δηλαδή, θέλω να είσαι συνεπής στο διάβασμά σου, αλλά εάν βαρεθείς ή δεν παίζεις βασικό στην 11η και μου λες δεν θέλω ποδόσφαιρο, μπορείς να σταματήσεις. Ένα μήνυμα α και ένα μήνυμα α-. Δηλαδή, συνεπής εκεί που εσύ θέλεις, αλλά σε άλλα όχι συνεπής. Λέω λοιπόν, οι αξίες, αν μιλάμε για συνέπεια, είναι μια αξία. Είναι σημαντική. Την τηρώ σε όλα. Και δεν επιτρέπω στο παιδί μου να κάνει πίσω σε αυτά στα οποία δεσμεύεται. Το δεν αφήνω το παιδί μου να κάνει πίσω σε αυτά τα οποία δεσμεύεται, δεν σημαίνει ότι είμαι τιμωρός και δεν σημαίνει ότι είμαι εκεί να του τα υπενθυμίσω με έναν τέτοιον τρόπο που θα το μειώνει. Είμαι εκεί να το υποστηρίξω, κάνει αυτό που θεωρεί σωστό και να αναλάβει την ευθύνη της συνέπειάς του. Δηλαδή, με απλά λογάκια. Το να μην θέλει ένα παιδί να διαβάσει μια ιστορία που τη γράφει αύριο, έχω δύο επιλογές. Η μία είναι να το καθίσω κάτω μέχρι να διαβάσουμε όλη την ιστορία και να πάμε αύριο να τη γράψουμε τέλεια. Και εννοείται ότι διαβάσαμε τον πληθυντικό. Ακούστε. Διαβάσαμε ιστορία και γράψαμε πάρα πολύ καλά ιστορία, ευτυχώς. Ή να κάνω εγώ τη δική μου τη δουλειά, αυτή που μου αναλογεί, το παιδί μου τη δική του τη δουλειά, αυτή που του αναλογεί, και αν το παιδί μου δεν θέλει να διαβάσει ή θέλει, εν πάση περιπτώσει, να πάει άγραφο και αδιάβαστο, να του εξηγήσω ότι αυτό θα έχει μια συνέπεια. Σαν καλός γονέας, να είμαι εκεί και να του πω: είσαι έτοιμος, είσαι έτοιμη να δεχθείς τη συνέπεια αυτής της επιλογής. Και να κουβεντιάσω μαζί του. Μα δεν υπάρχει συνέπεια αυτό το πρόβλημα. Όταν πάμε στο σχολείο και δεν έχουν διαβάσει, δεν έχουν γράψει, δεν υπάρχει απολύτως καμία συνέπεια. Ναι, εκεί μην με βάλετε να σχολιάσω. Όχι, γιατί είναι πρακτικό το θέμα, καταλάβατε. Είναι ένα πρακτικό θέμα το οποίο εγώ δεν μπορώ να αγγίξω, γιατί εγώ από τη δικιά μου τη μεριά το μόνο που θα σας πω και έχει να κάνει με την γονεϊκή παιδαγωγική είναι εμπιστοσύνη στα παιδιά, εμπιστοσύνη στον εαυτό μας, καλό πρότυπο γονέα εμείς και η καθοδήγηση να γίνεται μέσα από τον τρόπο που λειτουργούμε τα σπίτια μας και όχι μεμονωμένα πάνω στα παιδιά μας. Και αυτό είναι το θέμα το οποίο είπα ή εγώ ή κάποιος άλλος συνάδελφος, όποιος καταφέρει να έρθει να γίνει μια θεματική για το τι αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή, γιατί όλα αυτά που λέμε θεωρητικά, περί καθοδηγήσεως, περί προτύπου, είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά σε περιπτώσεις όπως αυτή, να ξαναπώ την ερώτηση αναπλαισιώνοντάς τη, η ερώτηση είναι όλα καλά και ευλογημένα, δικές μου λέξεις. Τι γίνεται όμως όταν εγώ γυρνάω πάρα πολύ αργά και το μόνο που προλαβαίνω να κάνω είναι να τα φιλήσω, άντε να τους πω και ένα παραμύθι και να τα βάλω για ύπνο. Όταν τα παιδιά μου τα μεγαλώνει άλλος. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο πολύ, γιατί δεν είμαι εγώ αυτή που δημιουργεί την ατμόσφαιρα, την οικογενειακή ατμόσφαιρα. Εκεί έχει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο οι άνθρωποι που θα μπουν και θα εμπλακούν να είναι άνθρωποι οι οποίοι όσο το δυνατόν περισσότερο να ταιριάζουν με τη δική μας κοσμοθεωρία. Δεν χρειαζόμαστε απλά ανθρώπινα πάρκινγκ για τα παιδιά μας. Χρειαζόμαστε ανθρώπους που η συναναστροφή με τα παιδιά μας να είναι πολύ κοντά στον τρόπο που εμείς έχουμε μάθει σαν οικογένεια να λειτουργούμε και να είναι παρουσίες υποστηρικτικές στο ρόλο του γονέα. Να δώσω ένα πιο συγκεκριμένο παράδειγμα. Χρειάζομαι στα σπίτια ανθρώπους, μπορεί να είναι η γιαγιά, μπορεί να είναι ο παππούς. Είναι ευλογημένο να είναι η γιαγιά και ο παππούς. Μπορεί να είναι ένας επιπληρωμή άνθρωπος. Χρειάζομαι λοιπόν έναν άνθρωπο στο σπίτι, ο οποίος να ακούει τον γονέα, να ακούει τους γονείς στη σειρά που αυτοί θέλουν να υπάρχει στο σπίτι τους και να είναι ο άνθρωπος που θα φροντίζει τα παιδιά, άνθρωπος που αγαπά, ξέρει να αγαπά και δεν υπονομεύει το ρόλο του γονέα. Το ίδιο πρόβλημα έχω όταν μιλώ σε οικογένειες που ένας από τους δύο λείπει. Και είναι και αυτές οι οικογένειες που λες. Ή ο ένας από τους δύο έχει φύγει στο εξωτερικό και δουλεύει στο εξωτερικό. Παλιότερα ήταν οι οικογένειες των ναυτικών. Θυμάμαι
πολύ μικρή σε ηλικία, έκανα κάποιες ομιλίες σε νησιά όπως η Μήλος, η Κύθνος, που είχε τότε πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού στα καράβια. Και εκεί υπήρχε ένα μεγάλο αίτημα από τις μανούλες. Τι γίνεται με την παρουσία του πατέρα που λείπει από το σπίτι. Η απάντηση τότε με την απάντηση τώρα είναι αυτός που μένει σπίτι με τα παιδιά, τον γονέα που λείπει να τον έχει ζωντανό μες στο σπίτι. Τον αναφέρουμε, επικοινωνούμε μαζί του. Έλα να φτιάξουμε μια ωραία κάρτα για τη μαμά που θα έρθει κουρασμένη. Να της πούμε ή ζωγράφισε. Αν δεν έχεις μάθει να γράφεις, έλα να ζωγραφίσουμε τι κάναμε σήμερα. Να το δει η μαμά, να το δει ο μπαμπάς. Έλα να πάρουμε τηλέφωνο. Όταν ο άλλος είναι στο εξωτερικό, έλα να μπούμε Skype, να μιλήσουμε. Αλλά αυτός που λείπει να είναι εδώ. Έχω ένα τεράστιο προβληματισμό για τα παιδιά, τα μικρά σε ηλικία, που δεν έχουν χορτάσει ακόμη μαμά και μπαμπά και οι γονείς λείπουν. Γιατί είναι άλλο το παιδί να έχει φτάσει ήδη σε μία δομημένη προσωπικότητα εγώ από τα 10, 11, 12 και μετά και είναι άλλο πράγμα το παιδί να είναι από μωρό σε χέρια άλλων. Δεν επιλέγουμε πάντα τη ζωή που θα ζήσουμε. Μερικές φορές πρέπει να προσαρμοστούμε στις συνθήκες. Σε κοιτάω στα μάτια όμως και σου λέω, εάν όπου και να δουλεύω, ό,τι και να κάνω, εάν το μυαλό μου είναι στα παιδιά μου και αν στις προτεραιότητές μου είναι τα παιδιά μου να είναι καλά, θα βρω τρόπο, όχι στο 100%, αλλά σε ένα ποσοστό ικανοποιητικό, να είμαι παρούσα για τα παιδιά μου. Αρκεί τις ώρες που είμαι σπίτι, η ασχολία μου να είναι τα παιδιά μου. Δεν είναι εύκολο και υπάρχει τραύμα, υπάρχει έλλειψη. Μία τελευταία κουβέντα και να σας αποδεσμεύσω για το βράδυ. Όλοι θέλουμε το καλύτερο δυνατό για τα παιδιά μας. Εγώ δεν έχω γνωρίσει γονέα ο οποίος θέλει το κακό των παιδιών του. Ξέρω μόνο γονείς οι οποίοι αγωνιούν και επιθυμούν το καλύτερο δυνατό για τα παιδιά τους. Στην προσπάθεια λοιπόν αυτή να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για τα παιδιά μας, οι προτεραιότητές μας πρέπει να είναι οι εξής. Φροντίζω εμένα. Αν εγώ λείψω, το παιδί μου δεν θα έχει μαμά. Φροντίζω τη σχέση μου με τον άνθρωπο με τον οποίο μεγαλώνω τα παιδιά μου. Γιατί από μόνη μου έχω το μισό σπίτι. Το χρειάζομαι ολόκληρο. Μιλάμε. Ακόμη κι αν μερικές φορές δεν πολύ αγαπιόμαστε, γιατί είμαστε άνθρωποι και θυμώνουμε. Μιλάμε και μένουμε συντονισμένοι στην ίδια προσπάθεια απέναντι στα παιδιά μας. Ξέρουμε και θα προσπαθήσουμε όσο τα παιδιά μας χρειάζονται να είμαστε εκεί για αυτά. Και το τρίτο που προσπαθώ είναι να δημιουργήσω ρουτίνες ασφάλειας, ρουτίνες καθημερινές, βασισμένες πάνω στις αξίες τις οικογενειακές μας, σαν πρότυπο τις δείχνω. Όπου χρειάζεται τις επικοινωνώ και μέσα σε αυτό το μπόλι το οικογενειακό αφήνω τα παιδιά να εκτεθούν, να μπολιαστούν, να πάρουν αυτό που τους ταιριάζει και να μεταφέρω την πειθαρχία σαν μια μορφή καθοδηγητική προς την καλή θετική συμπεριφορά που αναπτύσσει, πάντα σεβόμενη την ιδιαιτερότητα και τη μοναδικότητα του παιδιού μας. Καλό βράδυ, ευχαριστώ για την υπομονή σας.